Όσο ο αφηγητής εξηγεί, η κάμερα εναλλάσσει πλάνα από καθημερινές σκηνές σχέσεων και υπενικτικά βλέμματα, προσδίδοντας ατμόσφαιρα έντασης. Στο πρώτο ψυχολογικό κόλπο, αποκαλύπτεται η τακτική του λεγόμενου ανεβοκατεβάσματος αξίας. Ο αφηγητής εξηγεί πως ορισμένες γυναίκες ενσυνείδητα εναλλάσσουν στιγμές έντονου θαυμασμού και προσοχής με στιγμές αποστασιοποίησης ή ακόμα και κριτικής. Αυτό δημιουργεί έναν φαύλο κύκλο ανασφάλειας στον άντρα, ο οποίος προσπαθεί συνεχώς να ξανακερδίσει τη θετική προσοχή της. Το εγκεφαλικό του σύστημα ανταμοιβής ενεργοποιείται έντονα, όπως ακριβώς συμβαίνει με τον τζόγο. Δεν ξέρει πότε θα έρθει η επιβεβαίωση, αλλά την περιμένει με αγωνία. Έτσι, χωρίς να το καταλάβει, αρχίζει να δίνει ολοένα και περισσότερη σημασία, χρόνο και ενέργεια, χάνοντας σταδιακά τον έλεγχο. Ο αφηγητής αλλάζει ρυθμό και προχωρά στο δεύτερο κόλπο, η χρήση της σιωπής ως όπλο. Εδώ δεν μιλάμε απλώς για μια παύση, αλλά για στρατηγική απομάκρυνση. Ορισμένες γυναίκες, όταν θέλουν να επαναφέρουν τον έλεγχο μιας κατάστασης, επιλέγουν τη σιωπή όχι επειδή δεν έχουν τι να πούν, αλλά επειδή ξέρουν ότι αυτή προκαλεί ανησυχία. Η απόσυρση της επικοινωνίας μεταφράζεται από τον άντρα ως απειλή απώλειας, και η φαντασία του αρχίζει να οργιάζει. Τι έγινε, τι έκανα, μήπως φταίω, αυτές οι ερωτήσεις οδηγούν τον νου του σε υπερδιέγερση, αυξάνοντας την εξάρτησή του από τη συναισθηματική της παρουσία. Στο τρίτο ψυχολογικό τέχνασμα, ο αφηγητής τονίζει κάτι πιο ύπουλο, η υποσυνείδητη πρόκληση ζήλιας. Σε μια εποχή που η προσοχή είναι το πολυτιμότερο νόμισμα, κάποιες γυναίκες τη διαχειρίζονται με εξαιρετική δεξιοτεχνία. Μπορεί να αναφερθούν επίτηδες σε κάποιον πρώην ή να αναδείξουν μια φιλία με κάποιον άλλον άντρα, μόνο και μόνο για να δουν την αντίδραση. Δεν είναι πάντα ευθεία πρόκληση, πολλές φορές είναι ντυμένη με αθωότητα. Απλώς μιλάμε, δεν υπάρχει κάτι. Όμως ο στόχος είναι να πυροδοτήσουν την αίσθηση απειλής στον σύντροφο, ώστε εκείνος να νιώσει την ανάγκη να ανταγωνιστεί, να αποδείξει την αξία του, να δώσει περισσότερα. Η ατμόσφαιρα βαραίνει λίγο, αλλά ο αφηγητής κρατά έναν αποστασιοποιημένο τόνο. Δεν πρόκειται για κατηγορία, αλλά για ψυχρή ανάλυση μηχανισμών. Το τέταρτο κόλπο έρχεται πιο ύπουλο, η χρήση συναισθηματικής υπεροχής. Ορισμένες γυναίκες δείχνουν συναισθηματική ωριμότητα, κατανόηση και υπομονή, αλλά όχι με ειλικρίνεια. Τη χρησιμοποιούν σαν τρόπο να κάνουν τον άλλον να νιώσει μικρός, ασταθής και μικρότερος. Όταν εκείνος εκφράσει ένταση ή άγχος, του απαντούμε υπερηρεμία, υπονοώντας έμεσα ότι δεν μπορεί να ελέγξει τον εαυτό του. Η ηρεμία αυτή δεν προσφέρει ασφάλεια, αντίθετα, τον πιέζει να νιώσει ένοχος για τα συναισθήματά του. Με τον καιρό, αρχίζει να αυτολογοκρίνεται, να καταπιέζει αντιδράσεις και να συμμορφώνεται με τους κανόνες της, χωρίς καμία φωνή. Το βίντεο κορυφώνεται καθώς προσεγγίζεται το πέμπτο κόλπο, η ενίσχυση του αισθήματος σωτήρα. Ο αφηγητής εξηγεί πως σε κάποιες περιπτώσεις, μια γυναίκα παρουσιάζει τον εαυτό της σαν ευάλωτη ψυχή που έχει πληγωθεί στο παρελθόν. Ο άντρας, συχνά γαλουχημένος με την ιδέα ότι πρέπει να είναι προστάτης, παγιδεύεται στο ρόλο του σωτήρα. Αρχίζει να βλέπει τον εαυτό του ως το μόνο που μπορεί να τη σώσει, να της δώσει την αγάπη που δεν είχε. Και ενώ αυτή η δυναμική μοιάζει ρομαντική, στην πράξη δημιουργεί μια σχέση εξάρτησης. Αν ποτέ θελήσει να αποχωρήσει, θα νιώσει σαν προδότης. Όσο πιο πολύ επενδύει, τόσο δυσκολεύεται να δει καθαρά. Το πρώτο μέρος του βίντεο κλείνει με μια καθαρή προειδοποίηση από τον αφηγητή. Δεν είναι όλες οι γυναίκες έτσι, αλλά είναι σημαντικό για κάθε άντρα να αναγνωρίζει τα μοτίβα. Γιατί εκεί που υπάρχει χειραγώγηση, δεν υπάρχει ισότητα, και χωρίς ισότητα, καμία σχέση δεν μπορεί να ευδοκιμήσει. Το δεύτερο μέρος ξεκινάει με έναν πιο στοχαστικό τόνο. Ο αφηγητής, χωρίς διάθεση ηθικολογίας, τονίζει πως ψυχολογική επιρροή σε μια σχέση δεν είναι απαραίτητα κακή, ούτε το πρόβλημα ξεκινά όταν η επιρροή μετατρέπεται σε χειραγώγηση. Για να κατανοήσει κανείς πως αυτά τα ψυχολογικά κόλπα λειτουργούν, πρέπει να εξετάσει και τη δυναμική της ανάγκης. Ανάγκη για αποδοχή, για ασφάλεια, για αγάπη. Όταν αυτά τα συναισθήματα χρησιμοποιούνται ως εργαλεία ελέγχου, τότε ο έλεγχος δεν είναι πια αμοιβαίος ου είναι μονόπλευρος. Η κάμερα δείχνει σκηνές από ζευγάρια, άλλοτε χαμογελούν, άλλοτε βρίσκονται σε ψυχρή απόσταση. Ο αφηγητής εστιάζει στο γεγονός ότι πολλά από τα κόλπα που αναφέρθηκαν στο πρώτο μέρος λειτουργούν μέσα από τη δημιουργία συναισθηματικού κύματος, αστάθεια, προσδοκία, φόβος απώλειας. Ένα από τα πιο περίπλοκα φαινόμενα που παρατηρούνται είναι η ενίσχυση της ψευδούς ενοχής. Ο άντρας αρχίζει να αισθάνεται συνεχώς ένοχος, όχι επειδή έκανε κάτι κακό, αλλά επειδή εκείνη τον κάνει να νιώθει ότι δεν κάνει ποτέ αρκετά. Μπορεί να είναι μια απλή φράση. Δεν πειράζει, όπως πάντα, θα το κάνω μόνη μου. Ή ένα βλέμμα απογοήτευσης όταν εκείνος δεν ανταποκρίνεται ακριβώς όπως εκείνη περιμένει. Ο εγκέφαλος του άντρα το καταγράφει ως αποτυχία, και η ενοχή γίνεται συνήθεια. Ο αφηγητής κάνει μια παύση. Και τι κάνει ένας άνθρωπος που νιώθει συνεχώς ενοχές? Προσπαθεί να επανορθώσει με κάθε τρόπο. Αυτό ακριβώς είναι το μοτίβο που κάποιες γυναίκες χρησιμοποιούν με μαεστρία. Όχι με φωνές. Όχι με ξεσπάσματα. Αλλά με ήσυχες, στοχευμένες δόσεις ελέγχου. Σε επόμενο σημείο του βίντεο, ο αφηγητής αναφέρεται στο λεγόμενο ψυχολογικό καθρέφτη.
Πρόκειται για την τεχνική κατά την οποία η γυναίκα καθρεφτίζει το συναίσθημα του άντρα, αλλά με τρόπο που το αποδομεί. Αν για παράδειγμα εκείνος εκφράσει ζήλια, εκείνη αντιδρά λέγοντας: είσαι υπερβολικός. Δεν εμπιστεύεσαι, μου προκαλείς ανασφάλεια. Ξαφνικά, η εστίαση γυρίζει σε εκείνον, κι ας ήταν εκείνη που προκάλεσε αρχικά τη σκηνή με κάποιο σχόλιο ή συμπεριφορά. Αυτό το κόλπο κάνει τον άντρα να αμφισβητεί τον εαυτό του. Να χάνει το έδαφος κάτω από τα πόδια του. Και με κάθε φορά που ζητά συγγνώμη για υπερβολική αντίδραση, παραδίδει ένα κομμάτι της προσωπικής του πυξίδας. Η ανάλυση προχωρά σε ένα από τα πιο επικίνδυνα σημεία, την απομόνωση με καλοσύνη. Σε αντίθεση με τη βίαιη απομόνωση, εδώ το κόλπο γίνεται με φαινομενική αγάπη. Δεν σου κάνουν καλό αυτοί οι φίλοι, η μητέρα σου πάντα σε στρέφει εναντίον μου, όλα παρουσιάζονται ως προστασία, αλλά στην πραγματικότητα αποκόπτουν τον άντρα από το περιβάλλον του. Όσο πιο απομονωμένος είναι, τόσο λιγότερο μπορεί να αντισταθεί. Χάνει τα εξωτερικά του στηρίγματα και μένει μόνος μέσα σε μια σχέση που δεν τον ενισχύει, αλλά τον κρατά εξαρτημένο. Ο αφηγητής τονίζει πως αυτή η τακτική δεν είναι πάντα συνειδητή, κάποιες φορές πηγάζει από δικά της τραύματα. Όμως το αποτέλεσμα είναι το ίδιο, ο έλεγχος εγκαθίσταται. Προς το τέλος του βίντεο, παρουσιάζεται και η πιο σκοτεινή όψη αυτής της χειραγώγησης, η συναισθηματική υποτίμηση ντυμένη με ανάπτυξη. Κάποιες γυναίκες εμφανίζονται ως μέντορες, υποδεικνύοντας τον σύντροφο τι να βελτιώσει, πώς να σκέφτεται, πώς να οριμάσει. Δεν είναι υποστήριξη, ου είναι διαρκής διόρθωση. Μην το παίρνεις προσωπικά, απλώς προσπαθώ να σε βοηθήσω. Και ενώ εκείνος προσπαθεί, δεν φτάνει ποτέ. Το όριο μετακινείται συνεχώς, και εκείνος χάνει την αίσθηση της αξίας του. Όχι γιατί δεν έχει, αλλά γιατί έχει δοθεί σε κάποιον άλλον το δικαίωμα να την κρίνει. Το βίντεο κλείνει με μια προβολή του επόμενου μέρους και μια ερώτηση που στέκεται σαν καθρέφτης για τον θεατή. Έχεις νιώσει ποτέ πως κάποιος άλλος κρατά τα συναισθήματά σου στα χέρια του, γιατί η χειραγώγηση δεν φαίνεται πάντα ως βία. Συχνά εμφανίζεται ως ενδιαφέρον, φροντίδα ή ακόμη και αγάπη. Και ακριβώς εκεί κρύβεται η δύναμή της.